Λοιπόν φίλοι μου, σήμερα πάμε σε γλυκό καλό. Από αυτά που τα βλέπεις στη βιτρίνα και λες κόψε μου ένα μεγάλο κομμάτι και μόλις σου το κόψει λες πάλι κάντα δύο καλύτερα. Μιλφέι. Θα φτιάξουμε μιλφέι, αλλά όχι πρόχειρο, σωστό. Με 2 στρώσεις κρέμας, βελούδινο και τραγανή σφολιάτα όπως πρέπει. Χιλιάδες φορές ευχαριστώ φίλοι μου για την αγάπη, τη στήριξη και την παρέα όλα αυτά τα χρόνια. Από μια απλή κουζίνα γίναμε μια μεγάλη οικογένεια και αυτό για μένα αξίζει περισσότερο από όλα. Σας ευχαριστώ που είστε μέρος αυτού του όμορφου ταξιδιού. Να είστε καλά, με υγεία και καλά τραπέζια στα σπίτια σας. Το μιλφέι κερασμένο. Με αγάπη, παππούς Τάσος. Ξεκινάμε πρώτα με το καλό, δηλαδή την κρέμα. Από τα 600 ml του γάλακτος θα κρατήσω περίπου το 100 στην άκρη. Στην κατσαρόλα θα βάλουμε 500 ml από το γάλα. Προσθέτουμε τη φλούδα από ένα λεμόνι και το αφήνουμε να πάρει άρωμα σε μέτρια θερμοκρασία. Όχι να βράσει δυνατά, ήσυχα, να μοσχοβολήσει. Από 4 αυγά θα χωρίσω τους κρόκους από τα σπράδια. Θα τα ρίξω σε ένα ευρύχωρο μπολ. Προσθέτουμε 150 γραμμάρια ζάχαρη και χτυπάμε καλά. Να ανοίξει το χρώμα. Για ευκολία μπορείτε να τα χτυπήσετε και με το μίξερ τυρός. Έτσι ακριβώς. Μετά διαλύουμε στα 100 ml κρύο γάλα που κρατήσαμε τα 60 γραμμάρια corn flour. Να διαλυθεί καλά το corn flour, να μην έχει βόλους. Και τα προσθέτουμε στους κρόκους ανακατεύοντας. Καλό ανακάτεμα. Θα αφαιρέσω από το ζεστό γάλα τη φλούδα του λεμονιού και το ρίχνω σιγά σιγά μέσα στους κρόκους ανακατεύοντας. Όχι απότομα, γιατί αλλιώς κόβει. Και μετά όλα πίσω στην κατσαρόλα. Με ανακάτεμα συνέχεια σε μέτρια φωτιά, μέχρι να δέσει, να γίνει κρέμα βελούδο. Δεν σταματάμε το ανακάτεμα για να μην κάνεις βόλους. Η κρέμα άρχισε να πίζει, συνεχίζουμε το ανακάτεμα και είναι έτοιμη όταν θα φύγει ο άσπρος αφρός που είναι γύρω από την κρέμα. Κλείνουμε το μάτι και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Αφού έχει σταματήσει να κοχλάζει, θα προσθέσω μέσα τη βανίλια. Ό,τι βανίλια θέλετε. 1,5 κουταλάκι του γλυκού θα βάλω, υγρή βανίλια. Εδώ θα προσθέσω τώρα και το βούτυρο, 60 γραμμάρια. Κρύο από το ψυγείο. Και εδώ αλλάζει όλη η υφή. Γίνεται γυαλιστερή, με τα ξένια. Σαν την κουβέρτα της γιαγιάς. Οπ. Ρίχνουμε την κρέμα σε ένα ρηχό μπολ για να κρυώσει γρήγορα. Τη σκεπάζουμε με μεμβράνη να ακουμπά πάνω στην κρέμα για να μην κάνει πέτσα. Την αφήνουμε να έρθει σε θερμοκρασία χώρου και μετά στο ψυγείο. Πάμε τώρα στη σφολιάτα. Θα χρειαστούμε 2 φύλλα ορθογώνια. Θα τα ανοίξουμε και θα τα βάλουμε μέσα σε μία λαμαρίνα του φούρνου. Αν περισσεύει από εδώ θα το κόψουμε. Αυτό που κόψαμε το βάζουμε εδώ στην άκρη. Θα πάρουμε ένα πυρούνι ή και 2 και θα κάνουμε πάρα πολλές τρύπες. Θα το περάσουμε με λίγο νεράκι, ίσα ίσα να νοτήσει. Και θα το πασπαλίσουμε με λίγη ζάχαρη. Λίγη. Ένα πολύ λεπτό στρώμα. Θα τοποθετήσουμε άλλο ένα φύλλο αντικολλητικού χαρτιού από πάνω. Και επειδή δεν το θέλω να φουσκώσει, θα βάλω από πάνω μια δεύτερη λαμαρίνα για βάρος. Έτσι θα κάνω και το δεύτερο και τα ψήνω και τα 2 μαζί στο φούρνο, ώσπου να ροδίσουν καλά. Έτοιμες ψημένες τις φωλιάτες, έψησα για 20 λεπτά. Μετά από 13-14 λεπτά αφαίρεσα τις επάνω λαμαρίνες και το αντικολλητικό χαρτί για να πάρει ωραίο χρώμα. Θα τις αφήσουμε να κρυώσουν τελείως. Θα μεταφέρουμε τη σφολιάτα πάνω σε ένα ξύλο κοπής. Θα πάρουμε το τσέρκι από την ορθογώνια φόρμα. Θα το τοποθετήσουμε πάνω στο φύλλο. Θα το πατήσουμε λιγάκι. Και με το μαχαίρι θα το κόψουμε ολόγυρα. Αφαιρούμε το γύρω-γύρω. Θα το χρειαστούμε και αυτό σε λίγο. Θα κάνω ακριβώς το ίδιο και με το δεύτερο.
Αυτό θα το αφήσουμε όπως είναι. Αυτό θα είναι η βάση. Το άλλο θα το κόψουμε τώρα στα κομμάτια που θέλουμε να μοιράσουμε το γλυκό. Έχω σημαδέψει κατά μήκος τη μέση και κατά πλάτος στα 4. Πάμε να το κόψουμε. Έτοιμο. Τα κομμάτια που περισσέψανε ολόγυρα θα τα χοντροτρίψουμε. Δεν τα κάνουμε σκόνη. Έτσι. Στη 250 γραμμάρια τυρί μασκαρπόνε θα ρίξω το ξύσμα από μισό λεμόνι. Θα τη χτυπήσω με το σύρμα να αφρατέψει. Στη συνέχεια θα προσθέσω την κρέμα πατησερί που έχει ήδη κρυώσει και θα ανακατέψω καλά να αφομοιωθούν. Για ευκολία μπορείτε να πάρετε το μίξερ χειρός. Θα τοποθετήσουμε στην πιατέλα που θέλουμε να το σερβίρουμε το φύλλο που έμεινε ολόκληρο. Το θα είναι η βάση. Το κεντράρουμε καλά από τώρα και μετά βάζουμε πάνω το τσέρκι. Πάμε τώρα να το χτίσουμε. Βάζουμε κάτω το πρώτο φύλλο. Μετά πρώτη στρώση κρέμας. Θα την ισιώσουμε. Και τώρα θα προσθέσουμε από πάνω ένα καλό στρώμα τριμμένης φωλιάτας. Διευκρίνηση. Οι αναλογίες των υλικών που βλέπετε στη συνταγή είναι για μία στρώση κρέμας. Αν θέλετε να το φτιάξετε κι εσείς με 2 στρώσεις, θα κάνετε τη διπλάσια ποσότητα. Και μετά δεύτερη στρώση κρέμας. Μα τι αφράτη κρέμα είναι αυτή. Θα τη στρώσουμε κι αυτήν όμορφα. Κράτησα λίγη μήπως χρειαστούμε στο τέλος για τη γαρνιτούρα. Θα δούμε. Αλλιώς την τρώμε και με το κουτάλι. Και από πάνω το φύλλο που κόψαμε σε μερίδες. Απαλή πίεση, όχι δυνατά. Να μην τα σπάσουμε. Το μιλφέι δεν κόβεται αμέσως. Θέλει ψυγείο. 4 ώρες να σταθεί. Να δέσουν οι στρώσεις. Εκεί γίνεται σωστό. Η ώρα της αλήθειας. Μέχρι εδώ καλά πάει. Πάντως μια χαρά το βλέπω, η κρεμούλα του έχει δέσει, έχει ωραίο στήσιμο, λίγη άχνη από πάνω και τέλος. Δεν θέλει πολλά. Το καλό μιλφέι μιλάει μόνο του. Νομίζω πως καλά έκανα και χάραξα τα κομμάτια από πάνω. Για να σερβίρουμε ένα κομμάτι. Αυτό είναι. 2 στρώσεις περήφανες. Κοίτα τώρα κρέμα που στέκεται, σφολιάτα που σπάει. Αυτό δεν είναι γλυκό ψυγείου. Είναι βιτρίνα παλιού ζαχαροπλαστείου. Τραγανό από πάνω. Δεν θα τη χωρέσω αυτή. Σαν πολύ μεγάλη τη βλέπω, αλλά θα κάνω μια προσπάθεια. Ευχαριστώ φίλοι μου που μείνατε ως το τέλος και είδατε αυτό το βίντεο. Άξιζε τον κόπο και σας συνιστώ να το δοκιμάσετε. Τα λέμε πάλι την επόμενη φορά. Ως τότε να περνάτε καλά. Mm.